beats, πάω. Σαν γροθιές μ' ανυπακιάω, ανεξαρτήτου βάρους. Είναι θέμα ψυχής και θάρρους. Είμαι ανήσυχος, το ξέρω, μα ποτέ άνθρωπος των άκρων. Γυροστεύτε αριστερό hook, πέφτεις Ρίκι Χάρτον. Είναι προϊόν σκληρής δουλειάς και το στήσαμε εμείς. Για να δεις πιο κοντά μας πρέπει να δοκιμάσεις. Κι αν φέρθεις που στη καμιά φορά τη δεύτερη σε πλήττω. Όπως το Ριματσο, Μικελ Κότο, το Μαργαρίτο. Είναι θέμα βιωμάτων, πιστεύουμε σ' ό,τι λέμε. Ζούμε την καλή ζωή. Floyd Mayweather, οι μικροί γίνονται άντρες και τα λάνια κλαίνε. Γιατί αυτά που ζουν τα εκφράζω εγώ από τα 15. Παρόν κατηγορία του δρόμου το σχήμα. Β' πεις πρωταθλητές, μας προπονεί Αθήνα. Ζαρτζούρα, χτυπήματα κάτω απ' τη μέση. Αντιαθλητικοί χαρακτήρες μέχρι ο αντίπαλος να πέσει. Με ένα γύρο μου φτάνει, δώσε μου κάμποσα λεπτά. Έχω το knockout flow, το knockout flow. Για όλες τις κατηγορίες, ίδιοι πρωταθλητές με αυτό το knockout flow, το knockout flow. Είναι η αρένα κόλαση, οι γροθιές πυρκαγιά. Έχουν το knockout flow, το knockout flow. Γιατί είναι οι πρωταθλητές, η ομάδα των Αθηνών. Έχουν το knockout flow, το knockout flow. Δεν ήταν εύκολο για μας, μα οργανώσαμε το πλάνο. Κι όσο δύσκολο γίνεται τόσο τα απολαμβάνω. Οι δικοί μου να χορτάσουν πρέπει και τα αναλαμβάνω. Να έχει για όλους το τραπέζι σπαγγέτροκι μαρτσιάνο. Απόβαση πρωταθλητών, λόγος ελεύθερος, πληθώρα ιδεών. Προπονημένοι σκληρά, απομονωμένοι από το κοπάδι. Αφοσιώθηκαν σ' αυτό, γι' αυτό ταιριάζει κάτι. Έχω το knockout flow, η αρένα δική μας βγάζουμε knockout dog. Δεν είμαι πιο ούτε σκλάβος, ελεύθερος είμαι πάλι. Μεταμόρφωση Cassius Clay σε Μοχάμετάλι. Το ποτήρι της απώλειας είναι κάπως πικρό. Είναι ο νόμος της πόλης, ο μεγάλος τρώει το μικρό. Κερδίζοντας το σεβασμό απ' τα λιοντάρια, αγνή φόρμα. Παλεύοντας τη ζούγκλα όλη μέρα, George Foreman. Με ένα γύρο μου φτάνει, δώσε μου κάμποσα λεπτά. Έχω το knockout flow, το knockout flow. Για όλες τις κατηγορίες, ίδιοι πρωταθλητές με αυτό το knockout flow, το knockout flow. Είναι η αρένα κόλαση, οι γροθιές πυρκαγιά. Έχουν το knockout flow, το knockout flow. Γιατί είναι οι πρωταθλητές, η ομάδα των Αθηνών. Έχουν το knockout flow, το knockout flow. Παλσέλινος λογότυπο μας, εμείς λυκοί. Παιδιά της πόλης που παίζουν για την νίκη. Κι αν όχι σαν τον Tyson κι εμείς, μερικές φορές το κάνουμε. Να προσέχεις τα αυτιά σου, αν δεν ξέρουμε να χάνουμε. Είναι τόσο ρυθμικό, είναι μαχητές των 90s. Σε κάτι τέτοια beats γλωφιές κάνουνε practice. Δίχως άμυνα χορεύουνε γεγονός. Δώσε μας 2,5 λεπτά να το λήξουμε, Roy Jones. Είσαι καλός, μη κρεμώ, έξω από τη συνοικία σου. Βλέπω λίγο αλλιώς, δεν είμαι στην ηλικία σου. Δεν μπορείτε να βάλετε γάτια μαζί μου, ρουκί. Από Αθήνα παγκοσμίως, Mighty Mike Arnaoutis. Και τα χρόνια θα περάσουν, θα είμαστε καπετάνοι εκτός μάχης. Δεν θα μας πείθεις για το αντίθετο, θα αναπολούμε στιγμές, δάκρυα καταράχτης. Sugar Ray baby, δεν παίζουμε δίχως κίνος. Με ένα γύρο μου φτάνει, δώσε μου κάμποσα λεπτά. Έχω το knockout flow, το knockout flow. Για όλες τις κατηγορίες, ίδιοι πρωταθλητές με αυτό το knockout flow, το knockout flow. Είναι η αρένα κόλαση, οι γροθιές πυρκαγιά. Έχουν το knockout flow, το knockout flow. Γιατί είναι οι πρωταθλητές, η ομάδα των Αθηνών. Έχουν το knockout flow.